καιρός να γυρίσω πίσω στο χωριό. Ο στρατός με έχει αποξενώσει από τον εαυτό μου. Δεν είσαι εσύ πλέον. Θα γυρίσουμε σπίτι. Ποιος είναι? Καλησπέρα. Ο Μάρκος σήμερα ήρθε για την κληρονομιά. Σε περίμενα. Έλα μέσα. Κύριος Γιώργος. Γιώργης. Καλησπέρα σας κύριε Γιώργη, είμαι Μάρκος Γιαννακίδης, ο νόμιμος κληρονόμος του σπιτιού. Στο χαρτοφύλακα εδώ θα βρείτε όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Πείτε μου αν έχει κάποιο πρόβλημα το σπίτι, εδώ να μου δείξετε κάθε γωνιά του σπιτιού. Ξέρω ότι οι γονείς μου από τότε που έφυγαν σας άφησαν εδώ πέρα μόνο και προσπαθείτε να επιβλέψετε ένα ολόκληρο σπίτι μόνο σας. Λίγο αργά δεν είναι για να δούμε τώρα το σπίτι. Και αύριο μέρα είναι. Θα προτιμούσα τώρα. Τώρα. Ναι. Πάμε τώρα. Το ρεύμα το κόψαμε στους πρώτους μήνες, γιατί τζάμπα θα πόταν ο λογαριασμός. Γνωρίζεις. Από εδώ είναι ο πρώτος όροφος, τα δωμάτια, 2 και τα σχετικά. Τα γνωρίζεις τα υπόλοιπα. Θες να πάμε να δούμε? Ναι. Το σπίτι είναι καλοδιατηρημένο. Δεν θέλει πολλά πράγματα. Εδώ είναι το κύριο μέρος του σπιτιού. Τα δωμάτια και το σαλόνι. Εδώ είναι το πρώτο δωμάτιο. Το γονιό σου δηλαδή ήταν εδώ πέρα, πριν φύγω από τη ζωή. Δεν έχεις ξανάρθει, έτσι? Όχι, είναι η πρώτη φορά. Έλειπα στην Αμερική. Α. Το αδερφό σου το θυμάμαι, εσένα δεν σε είχα δει. Εγώ κατατάχθηκα στο στρατό της Αμερικής. Τι να σου λέω τώρα. Αυτοί είναι οι παππούδες μου. Σωστά. Τώρα λίγο. Πάμε να δούμε και τα άλλα μέρη. Πάμε. Έχω μια γεννήτρια εδώ για τις δουλειές. Κράτα λίγο. Εδώ είναι η αποθήκη του σπιτιού. Τη σημάδεψα όσο μπορούσα. Όλα αυτά ανήκουν πλέον σε σένα, υποθέτω. Μάλιστα. Τι, δεν σ' άρεσε κάτι? Όχι, όλα καλά. Ακόμα εδώ είναι αυτό. Αυτό είχαμε βάψει το σπίτι με τον πατέρα μου. Ωραία. Αύριο θα συμμαζέψω όλη την αποθήκη. Θα σε βοηθήσω κι εγώ όσο μπορώ. Και θα τακτοποιήσουμε κάπως τα πράγματα. Ξέρω γίνεται ένας χαμός εδώ, αλλά πρέπει και αυτό να γίνει κάποια στιγμή. Τι λες κι εσύ, κύριε Γιώργη?
Αύριο. Ωραία, πάμε. Πάμε να δούμε και λίγο τα έξω πραγματάκια. Με το ψυγείο. Αυτό είναι το παλιό, παλιατζούρα, δε... Νομίζω για πέταμα είναι. Άστα μωρέ. Μάρκο, εδώ είναι ο ξενώνας. Προσοχή στο πάτωμα. Ανάψω το φως, λειτουργεί. Μπορεί και να λειτουργεί, ναι. Για δες. Α, ωραία, έχουμε από δίπλα. Μην παρεξενεύεσαι, είναι έχει μια καταπακτή. Έχει ένα πέρασμα μυστικό, το οποίο βγάζει λίγο έξω το οικόπεδο. Εδώ κάτω. Από εδώ, ναι. Μπορώ. Και πού οδηγεί? Όπως σου είπα, είναι λίγα μέτρα έξω από το οικόπεδο. Αυτό πρέπει να το έχω φτιάξαν πριν το πόλεμο. Μήπως κρύβονταν τη διάρκεια του πολέμου εδώ κάτω? Πολύ πιθανό. Μπορείς να μου δείξεις που βγάζει? Μπορούμε να κατεβούμε? Μπορούμε, αλλά δεν τα αφήνω καλύτερα για αύριο. Είσαι τόσο σίγουρος? Αποφασισμένος για σήμερα? Πάμε τώρα. Πάμε. Δεν θα κατέβεις? Κατεβαίνω. Έλα, κρατά. Εντάξει είσαι? Κάποια μυστικά θα μείνουν σφραγισμένα. Έλα. Όλα εντάξει. Την πάτησε όλος και ο γονείς του. Θα τα πούμε αύριο μετά τις 10. Έγινε. Μόλις ξεφορτώθηκα για το τελευταίο, η αίρεση μένει καθαρή και το χωριό περισσότερο. Αστυνομία εκεί. Χρειάζομαι πηγόντως βοήθεια. Ο επιστάτης του σπιτιού μου προσπαθεί να με σκοτώσει. Υποψιάζομαι πως κάτι πολύ κακό συμβαίνει εδώ πέρα και εμπλέκονται και τρίτα άτομα. Μ' ακούτε?